Ω ναι, θες να το κάνουμε? Ω ναι. Στο μη νεκρά. Wow. Τι μπορείς να ονειρευτείς κομπέρα μπορείς να το γαμίσεις. Αυτοί οι μαλάκες θα εκτίσαν όλα. Θα μου πάρει αυτή σε σχιζοφρενία. Όχι εσύ. Η ζωή μου ήταν γαμάτι. Σε μια μέρα κουρασά. Ανακαλύψαμε τη θύρα 7. Αυτό το μέρος ήταν γεμάτο με γάβλους. Και τα μπάζα. Εάν πάρουν τούτο, όλα αυτά θα καταστραφούν. Έβαλα κόπο σε αυτά, δεν πρόκειται. Σίσα μον. Που αυτό θα πει είσαι τέλειος. Νομίζεις ότι είναι βλαμμένο την κοιτάς. Είναι κεφαλή. Εάν θέλετε να σώσουμε όλα αυτά, πρέπει να αυτοκτονήσουμε. Πώς θα το κάνουμε αυτό ρε? Θα σας βάλω ειδικά. Εσύ πρώτος. Αυτοκτονήσει. Όχι ρε, πλάκα έκανα. Bye αυτοκτονώ. Έρχομαι μαζί σου. Έξω θα πας στα είσαι στο μυαλό. Στο σκάλο σου βλάκι. Όχι πλάκα. Άρα τι μου έκανες? Άστο θα εκραγώ. Μαλάκα τη μάτσα που έχεις. Αυτό το βάρος είναι και τα μπάζα. Σκορπιός είναι για σένα. Παμ παμ. Let's do it. Κότα θα πάρω πιο άστο. Easy win. Αυτό είναι για το μπούτσα καβάλα, το πιάσετε. Ουιο, πάγωσα. Είσαι καλά ρε Τόνι, είσαι καλά. Μαλάκα, τι μεγάλο κεφάλι που έχει. Να νύσω δικό σου. Να νύσω και δικό σου. Τώρα φτιάξω μου ένα σάντουιτς γυναίκα. Όλα τα δικαιώματα αυτού του τρέιλερ ανήκουν στη Warner Bros. Και όχι σε μένα, γιατί εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Εγώ είμαι ένας τυπάς που έκανα απλώς ένα remake αυτού του τρέιλερ. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Φτιάξτε λίγο την ταινία. Ευχαριστώ. Bye.